υπάρχει μεγάλος ευτελισμός του ανθρώπου, ιδιαιτέρως μέσα στην Αθήνα. Πουλούνται και αγοράζονται ψυχές, όχι μόνο σώματα, διότι όπου σώμα έχει και ψυχή για 10 και 20 ευρώ. Και από την άλλη δεν φτάνει αυτή η σχεδιασμένη από την νέα τάξη πραγμάτων καταστροφή ενός ολόκληρου πολιτισμού που δεν είναι εθνικός μόνο. Ο ελληνικός πολιτισμός είναι παγκόσμιος πολιτισμός. Ανήκει σε όλη την ανθρωπότητα. Έχει απαντήσεις για όλους τους λαούς, όχι μόνο για το δικό μας λαό. Άρα δεν συμφέρει κανενός αυτός ο πολιτισμός να καταστραφεί. Δεν το καταλαβαίνουν οι κρατούντες στην Ελλάδα, διότι δεν έχουν μέσα τους Θεόν και πολεμούν τον Θεόν και τα του Θεού. Και εμάς που πιστεύουμε μας ειρωνεύονται και μας κοροϊδεύουν ως ανασφαλείς. Εμείς δεν θα κάνουμε αντικυβερνητικό κήρυγμα κανενός. Δεν είναι καταρχήν του χαρακτήρα μου αυτό. Δεν πιστεύω ότι οι οποιασδήποτε κυβερνήσεις έχουν περισσότερη δύναμη από τον Άγιο Θεόδωρο και από οποιοδήποτε άλλον Άγιο. Οι Άγιοι μας έχουν τη δύναμη. Οι Άγιοι μας έχουν την ισχυροσύνη, γιατί αυτοί έχουν αποθηκευμένο μέσα στη ψυχή και στο αθάνατον τους πλέον σώμα, αγιασμένο μάλλον σώμα, στα λείψανά τους δηλαδή και στις Αγίες τους εικόνες, των Άγιων Θεών, των Τρισάγιων Θεών. Και όπου Θεός νικάται φύσεως τάξης. Θα παρακαλέσω όμως αυτήν την νίκη που απολαμβάνει ο Άγιος Θεόδωρος των ουρανών, όταν δοκιμάζεται η μεγάλη μας πατρίδα Ελλάδα, όχι μόνο από έλλειψη υλικών αγαθών και φαρμάκων. Για να βρεις ένα φαρμακείο σήμερα στην Αθήνα πρέπει να αλλάξεις συνοικία, όταν εμείς έχουμε και 2 και 3 στην περιοχή μας, με ελάχιστον κόσμο. Τα λέω αυτά για να βγούμε λίγον από την κλειστή νοοτροπία που έχουμε οι Κύπριοι, σαν να ζούμε σε ένα θερμοκήπιο, και δεν μας αγγίζουν και πολύ αυτά. Σημερινή δική τους, αυριανή δική μας. Αυτό που θέλω να παρακαλέσω είναι, βλέπω εκτός από τις ελλείψεις τροφίμων και φαρμάκων και άλλων αγαθών του πολιτισμού μας, υπάρχει και απειλή, μεγάλη απειλή αυτή τη στιγμή, σε όλα τα μήκη και πλάτη του ελληνικού μας γένους. Στο Αιγαίο και στη Θράκη απειλούν οι Τούρκοι. Σε μας δεν μπορούν να κάνουν πολλά. Ένεκεν των γειτόνων μας που τους φοβούνται, όχι εμάς. Όμως οι Αλβανοί, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, είναι μια μεγάλη απειλή για την Ελλάδα και για τα μέρη που γειτονιάζουν με την Αλβανία. Τα Σκόπια δεν είναι πρόβλημα, αλλά τους χρησιμοποιούν οι ξένοι και γίνονται μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό και τη Θράκη τη διεκδικούν οι Τούρκοι αυτή τη στιγμή. Και δια των Σκοπίων θέλουν να βγουν στο Αιγαίο και να καταλάβουν μέχρι και το Άγιον Όρος, για να μην μπορεί η Ορθοδοξία να έχει φωνή, να μην μπορεί το Άγιον Όρος να είναι η Ακρόπολη της Ορθοδοξίας. Όλα αυτά εμείς οι χριστιανοί δεν πρέπει να τα βλέπουμε σαν δημοσιογράφοι και αναλυτές γεγονότων, αλλά πρέπει να ενεργοποιήσουμε αυτήν τη δύναμη που έχουμε εμείς και δεν έχουν οι άλλοι. Και αυτοί που ονομάζονται τάχα μου Έλληνες και οι ξένοι. Και η δύναμη μας είναι αυτές οι λειτουργίες
αλλά και αυτό που προηγείται της Θείας Λειτουργίας, η νυχτερινή προσευχή. Παρακαλώ όλους σας να βάλετε στο πρόγραμμα της νύχτας σας, και τη νύχτα έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, ανοίγουν οι συχνότητες του ουρανού. Να βάλετε να κάνετε μερικά κομποσχήνια προσευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, να λέτε στο ένα. Στο δεύτερο να λέτε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε την οικογένειά μου. Τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας απειλούνται να τους κλέψει ο σατανάς για πάντα την ψυχή τους. Να το ξέρετε αυτό, για πάντα την ψυχή τους. Θεός φυλάξει. Γιατί δεν τα διδάξαμε ούτε ελληνισμό ούτε ορθοδοξία. Μερικά συνθήματα από πάνω και μερικές παρελάσεις. Έτσι, για να εξυψώνεται το εθνικό φρόνημα. Σε βάθος δεν διδάξαμε τα παιδιά μας. Μου το λένε τα ίδια που έρχονται σιγά σιγά έναν να εξομολογηθούν και να επουλώσουν τα τραύματά τους. Λοιπόν, ένα δεύτερο κομποσκήνι να λέμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε την οικογένειά μου. Έναν τρίτον κομποσκήνι να λέμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε την πατρίδα μου. Κινδυνεύει η πατρίδα μας σήμερα. Και τέταρτον, επειδή δεν είμαστε μόνοι μας και πρέπει να βγαίνουμε από το κλειστό θερμοκήπιο της πατρίδος, στο τέλος να λέμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε τον κόσμο σου, όλον τον κόσμο σου. Και να το λέμε αυτό με πόνον, να το λέμε με συμπόνια, να το λέμε με εσπλαχνία. Μόνον έτσι είμεθα χριστιανοί που αξιοποιούμε την εποχή μας και τα γεγονότα της κάθε εποχής για να γίνουν αφορμή αγιότητος και για μας. Η αγιότητα δεν είναι μόνο για τον Άγιο Θεόδωρο, είναι και για μας. Αλλά πρέπει να αξιοποιήσουμε την εποχή μας. Και η εποχή μας έχει αυτές τις απειλές. Η νέα τάξη πραγμάτων θέλει πρώτα να υποτάξει το σώμα μας στα φάρμακα που αυτή θέλει, στις τροφές που αυτή θέλει, στα λιπάσματα που αυτή θέλει, στη γεωργία που αυτή θέλει, έτσι που να κάνει τους ανθρώπους μαλθακούς και τους νέους να μην αγαπούν τη γη, να μην ξέρουν πώς να κλαδεύσουν έναν δέντρο και πώς να σπείρουν την γη. Και όταν έρθει δύσκολη χρονιά, ο κόσμος να πεθαίνει. Γιατί ο βαθύτερος του στόχος είναι να ελαττώσουν τον αριθμό των ανθρώπων πάνω στη γη. Ακόμη και χαλκευμένες επιδημίες επινοούν. Και οι πολέμοι εκεί αποσκοπούν. Και ο παγκόσμιος που ετοιμάζουν, εκεί νομίζουν ότι θα φτάσουν. Όμως έχει και ο Θεός το σχέδιό του, και εκεί που σπέρνει, εκεί που οργώνει ο σατανάς, σπέρνει ο Θεός. Και μετά από αυτόν τον μεγάλο πόλεμο που ήδη άρχισε στη Συρία και στα κουρδικά, θα επεκταθεί σε όλον τον κόσμο. Και πρέπει εμείς να είμαστε έτοιμοι με μεγάλη προσευχή και κατά δύναμη νηστεία. Γι' αυτόν παρακαλώ την αγάπη σας και πάλι, όχι μόνο να είμαστε για τα πανηγύρια. Και το λέει ένας επίσκοπος που φεύγει από το ένα πανηγύρι και πάει στο άλλο. Απόψε είμαι στη Δένια. Για τον Άγιο Χαράλαμπο και αύριο να πάμε στο βάθος. Και το βάθος θέλει πολλή προσευχή από τον καθένα μας. Και αυτά τα 4 κομποσκήνια είναι αυτά που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας. Και κλήρος και λαός. Λίγα λεπτά είναι. Αρκεί να έχουμε λίγη συμπόνια και να βγούμε από την υποκρισία μας, τον φαρισαϊσμό μας, και να δώσουμε λίγον κόπον και λίγον πόνον εις τον Χριστόν και στους συνανθρώπους μας.